Να σας κάνω μια ερώτηση, με συγχωρείτε. Θα σας πω. Πείτε ότι γίνεται ένα reality show με κάποιους νεκρούς διάσημους. Με κάποιους νεκρούς διάσημους. Έχουμε ανακαλύψει μια τεχνολογία νεκρανάστασης. Σήμερα είναι και του Λαζάρου. Ποιον θα θέλετε? Αυτό που σας λέω. Έστω ότι έχει ανακαλυφθεί μια τεχνολογία νεκρανάστασης και έχετε την ευκαιρία έχετε λοιπόν την ευκαιρία να αναστήσετε έναν νεκρό διάσημο, είτε καλλιτέχνη, είτε πολιτικό, είτε επιστήμονα, και να τον ρωτήσετε κάποια πράγματα. Τώρα να δεις που έπεσες. Αυτή τη στιγμή ακριβώς σκεφτόμουν, δεν είναι δηλαδή ακριβώς αυτή τη στιγμή, αλλά με απασχολεί πάρα πολύ και έχω γράψει, εν πάση περιπτώσει, έχω ασχοληθεί με τη δολοφονία του. Ο ήταν ένα πολύ σημαντικό άτομο, δολοφονήθηκε, δεν βρέθηκε ποτέ τίποτα, η δίκη ήταν ψεύτικη, καταδικάστηκαν άνθρωποι και η κατάσταση που αντιμετώπιζε εκείνη την εποχή είναι ίδια, ακριβώς ίδια με τη σημερινή κατάσταση. Δηλαδή πολιτικά είναι εντελώς ίδια. Δεν ξέρω τώρα πώς έτυχε, αλλά έτυχε. Αυτό μου έρχεται στο μυαλό. Ωραία. Θα τον δω κάπου αυτό. Θα το δείτε στο reality Dead Can Talk. Τι είναι αυτό? Είναι μια καινούρια τηλεοπτική εκπομπή. Εσείς δουλεύετε εκεί? Εμείς το στείνουμε, το τηλεοπτικό αυτό show. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Επομένως, μόνο αυτός. Ναι, αυτόν έχω στο μυαλό μου τώρα του. Ωραία, καλώς. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ, να είστε καλά, γεια σας.